αυτοκίνητο. Θέλετε πουλιά πετρωτά, πουλιά κρεατοπαραγωγή. Ελάτε στο αυτοκίνητό μας. Εδώ είναι τα καλά και εγγυημένα πουλιά. Μην περιμένετε. Ελάτε τώρα στο αυτοκίνητό μας. Έχουμε πουλιά μεγάλα. Πουλιά για το κοτέτσι σας, για το σπίτι σας. Για πουλιά ελάτε στο αυτοκίνητο. Πουλιά εγγυημένα και εμβολιασμένα. Πουλιά κόκκινα, μαύρα, πετρωτά πουλιά και άσπρα πουλιά κρεατοπαραγωγής. Ελάτε στο αυτοκίνητο να πάρετε σίγουρα πουλιά. Ελάτε στο αυτοκίνητο να πάρετε μεγάλα πουλιά. Έχουμε πουλιά μεγάλα και εγγυημένα. Ελάτε στο αυτοκίνητό μας. Θα βρείτε πουλιά εμβολιασμένα. Πουλιά κόκκινα, πουλιά μαύρα, πουλιά άσπρα για κρεατοπαραγωγή. Μελγάνες, πιπέρια για τηγάνι, εφόνια, καρπούζια, ντομάτα, κρεμμύδια, πατάτες, ροδάκινα, νεκταρίνια, κόκκινα καλά καρπούζια, πεπόνια, καρπούζια, ροδάκινα, νεκταρίνια, καρπούζια, πεπόνια,